Μπορεί να βγάλω και βίντεο, αλλά δεν ξέρω. Ιδέα σου δηλαδή, έτσι. Βέβαια, νομίζω πως θες. Έχω την αίσθηση μου. Ειλικρινά να βγάζεις βίντεο, γιατί είναι ανοιχτή και η κάμερα, ξέρω εγώ μήπως και... Λέω, μα... Για να... Όχι. Ο Γλεντάκος έκανε. Έλα, Να πάει σε κάποια. Πραγματικά τώρα θα μας βγάλει βίντεο. Και εδώ είναι ερωμένη. Όλα αυτά που βγάζει αυτή τη στιγμή καταγράφονται σε μια κάμερα. Ναι. Πραγματικά εγώ θα το πω. Ναι. Πείτε στο metalast.blogspot.com. Τώρα πες το σε αυτό. Να πεις στο metalast.blogspot.com. Πες την. Χωρίς www. Μ' αρέσει ο Σούπερμαν, βοηθά τον κόσμο, σώζει τον κόσμο και βοηθά τον κόσμο. Μ' αρέσει ο Λεάκος. Εγώ μισώ τον Πέτρο. Μ' αρέσει πάντα το παρόν και να το σκοτώνω. Ωραία Βουλιακό. Το μεγάλο σου Κάτσε. Πήγε. Θα πονέσει λίγο, αλλά... Αχ, τώρα ζωντανή τσόντα, κυρίες και κύριοι, με πρωταγωνιστές δύο καταπληκτικά άτομα. Ρώτα το πώς νιώθω. Αχ, ρε, Αφροδίτη, μας αυτό. Θέλω να μας εξομολογηθείτε. Ο Λάκος είναι κούκλος. Μωρό μου, έλα εδώ. Όχι, και τα πόδια και τα δύο. Το φέρω. Όχι, περίμενε, σκηνή δύο παράγραφοι. Μπείτε, άμα μισείτε το σήμα, μπείτε στο χωρίς www. metalast.blogspot.com. Οκ. Είμαι ότι όχι, συγγνώμη, είναι τέτοιο ρατσισμό. Ποιο. Ναι. Θες να ξέρεις τι κάνουν οι ήμου. Γιάννη, κάτι να μάθουμε. Α, θα κάνω Ναι, λοιπόν, τώρα θα δείτε τον Μήμο Παναγιώτη και εγώ θα ήμουν Κάνει μία έτσι. Εγώ καθόμουν στην πλατεία έτσι. Μην τρέπας ακόμα. Κάτσε το παγκάλι, να το κάνουμε καλό. Άντε, Βάζω ένα. Κατέβαλε. Γιατί ρε φίλε! Έλα, τι έκανα. Και πάθο. Έτσι μου είχαν κάνει. Ρε πραγματικά. Ένας άλλος μου λέει. Αυτό ήταν αλήθεια, αυτό το είχε γράψει και στο blog του Οδυσσέας. Ζωή του άντρα. Συγγνώμη, αυτό δεν είναι μονοπαράσιτα. Ζωή του άντρα. Κοκακόλες κατά τα άλλα εσύ είσαι μια χαρά. Τους πέταγα κοκακόλες. Έλεγε Είναι σκηνή 2, γάμο. πραγματικά δηλαδή. Είναι πολύ. Ρε γαμώ το δικαίωμα σου είναι. Σκηνικτήσε. Εγώ δεν λέω το δικαίωμα. Emotional. Ναι, Emotional rocker. Ναι. Και γάμω τη ζωή. Γάμω τη ζωή. Πάει, λιγάκι μελό. Τέλειο αυτό. Κάπου πάλι το έχασα. Είτε στο metalast.blogspot.com. 26, 27, 28, 29 δευτερόλεπτα, 30. Δεν έκανα. Όλα αυτά θα το βάλω στο YouTube. Μουρια. Είναι 5. Έτσι κάνει login στο YouTube. Όχι! Έλα εδώ. Φέρε μια σειρά. Πάνω νομίζω κάτι λέει upload video ή κάτι. Και τέλος θα το γράφω. Wow, ωραία το σατανισμένο περιστέρι. Είναι μαύρο, κατάμαυρο, κατράβι, πώς το λένε. Το παιδικό του μαλάκι. Α, όχι, λάθος, δεν είναι αυτό. Έλα, να δούμε το βίντεο στην αρχή. Όχι βέβαια. Θα το πάω ακόμα. Αυτό πρέπει να δείξει την μάπα. Όχι, ρε Γιώργος Μιχαλόπουλος, θα απορριφθεί και θα μπει στο τρελάδικο. Εδώ είναι του Ίκα, υπογραφές. Λοκατζής, βλήμα.com.